Πήρε ανάπτυξη και η Αγιάννα από το παραλίμνη και Τα λοιπά. χορκά του τα ξέρεις. Και στη Σωτήρα, του θαμωθός του. Κάθονταν οι νεαρίζια μέσα στο καφενέ και λαλούσαμε, ρε ψέσαν τα ωραία, περάσαμε. Ξέρεις τώρα, εκείνη και έναν από τούτον ο γέρος άκουε, μιλούσαμε αξί. Επίετερες στους γυμνιστές, δηλαδή, δεν επία, τα Παναγία μου επία, εγώ δηλαδή τους είδα κάτι ωραία πράγματα κλπ. Μα έχει πουλες στα σφιλέτρα κομπρεούλου και ενέξιλες, πιτσίρες. Παναγία μου, Παναγία μου. Ο γέρος ο Σωτηρκάς τρεβιζιάζει του, είναι μπορεί να κάνει, είναι μπορεί να κάνει. Ο Γιάννης. Ήθελε να πάει ο γέρος ο Γιάννης, άλλον πρωί δηλαδή της γυναίκας του, βάλε κανένα δυο χαλούμια μες στο Βούρκα. κανένα ψωμί μες στην βούρκα. Δηλαδή, μα πού μπορεί να πάει. Δηλαδή, σαν να πάω στην Αγία να πάνε, έχουμε δηλαδή σε έναν άλλο νουί και κάτω εσύ. Θέλουν το κάτι οι Γερμανοί, γιατί έχουν πολλά ριάλια, διούν 1.000.000 λίρες, να τους το πουλήσω, να δω είναι που γίνεται. Εντάξει, δηλαδή, η Κοζάκαρη άμα είναι έτσι, σας έντον έβαλεν τους. Βέβαια, να ρωτάς είναι Ο γέρος με τις κουβέντες που το λαλούσαν σύγκοψε που ήταν. Επίεν, είδαν έτσι που μακριά, έναν κάμπον έτσι τεράστιο, ήταν κομμένος με καλάμια γύρω-γύρω, δεν έθωρεν όμως που μακριά, εκόντεψε κοντά, ανοίγει τα καλάμια έτσι, έβαλε την κερδόν του μέσα, μάνα που ήταν να δει ο Για γέρος. μάνα μου του ζήκου. Κάτι αστρολέτικα, κάτι... Όπως εθώρεν και που θαύμαζε ο γέρος στην τούτη, νιώθει έτσι δυο σέρκα δυνατά και τραβούν τον που πίσω. Το γέρο, να μου κάνεις να με φάρασε στον κόσμο μέσα. Έμεινε και μου, ένα κυρίο έτσι πάνω εσύ, κάτι Μπράτσα μου μπρατσαράς έτσι, μεγάλος ολόμαυρος που τον το Μάνα μου, πονίζε μάνα και μου, λοιπά. ναι. Λάλε του γέμου, λάλε του απλώς, λάλε του εθώρουν, λάλε του μάνα που θωρείτε όλα, λάλε του ζαρτήν έτσι γαούρκα έχουμε μες στον τόπο. Φέρνουμε τους τουρίστες και κιόχνετε τους με τον τρόπο. Όλα λένε τα αφού άμα θέλει να πάει σε όλα 10 λίρες δηλαδή του να γραφτείς να είναι εβδομάδα να μείνει μέσα ώρα, δηλαδή του να το απολαύσεις όμως. Βέβαια, λίμω. Μα λένε του γέμου, μα γίνεται όλα λένε του πιένε να πες πίσω και γράφει του μέρος δηλαδή του εδώ και ένα δεκάλερο να πει δηλαδή του είναι εβδομάδα μέσα. Πήγαινε ο γέρος, όνομα σου Γιαννής Κωστή, που τη Σωτήραν και λοιπά. Όταν εσύ λαλιτού να θυμάσαι είσαι ο αριθμός 10, είπαν το. Πιάσε το κλειδί, θα μέσα μόλις συμπείς, έχει ποτούν το... Κάμπορτς. Όχι ρε, Αρμαρούθκια. τα αρμαρούθκια, Ναι, ναι. θα πιάσεις το 10, έφτας τα ρούχα σου. Μάλιστα. Λέει του Διέμου, μα να κάνω τη βράκα. Να πάει με τη βράκα να λάβει, θα πάει με τη έτσι. Ο ξαξέρας είναι προχτές, και χτες. Πιένε και είναι εντάξει. Έπασε τίποτα. Κάνε λίγο γλύωρα να λέει του, να προλάβεις ό,τι γυμναστική δηλαδή. Εξεντήθηκαν ο γέρος και οι άλλοι ήταν όλοι τίτσεροι, έφεραν ποζί πολλά, Πέρασε. επέρασαν του, πήγαινε, ακούει σφυρκές, κάμιναν τους έτσι, ένας εκπαιδευτής, και ο ίδιος τίτσερος. Ήταν καμιά 20 αρσενική γραμμή, 1, 2, 3, 10 έως το 20, ξανά σφυρά και ξεκινούν και έρχονται κάτι ουροί του παραδείσου, Α, μάνα μου. Γερμανίδες, Σουηδέζες κλπ. Ο γέρος άμα και είδε ποιον αφηνίας. Δηλαδή σηκώθηκε. Σφυρκές κακό. Το νούμερο 10. Άρχισε μπροστά. Μετά τον ο διπλανός. Γιούλα λέει. 10 λέει. Πήγαινε ναι και μου λέει, δεν μου συμβαίνει. Δεν στο τσαντρίν το νούμερο 1. Τώρα άμεσο. Και να μην ξαναγίνει το. Λέει του Αγία μου και θέλατε. Άκουσες να μου σου είπα λέει του πήγαινε. Ποιος ο πρατσάς ο μαύρο. Όχι άλλο. Άλλος. Πήγαινε στο νούμερο 1, εσύ σκέφτεται να μπορεί να του κάνουν του γέρου, μπαίνουν μέσα δυο από τα μωρούθια γραμμέ.
Μας πρέπει, δηλαδή, μια έχεις έτσι πρόβλημα. Εμείς είναι που μας πάμε. Πάνω να σε κανονίσουμε όλα, να περάσεις ωραία και λοιπά. Και πέρασε ωραίο ο γερός. Παναγία μου να λιμάνει, έτσι μπορεί να γίνεται δηλαδή. Μάνα μου, Κουράει μάνα στην μου. πύλη. Δηλαδή era λοδέκα αυρίδα και γράψει με δυο εβδομάδες. Έστραγε, φάνε, πέσανε νύχτα το πρωί. Ξεκίνησε η γυμναστική, ήρθαν και οι γενέκες, αλλά δεν το ξανασηκώθηκε. Ξεκινήσαν τις επικύψεις, σε μια στιγμή όπως έσκυψε, ξαπολά τους ένα, σφυρά ο τούτος, νούμερο 10. Γεια σου. Εγώ είμαι ένας. Έπαιρνε γραντάγια μου, λέει του, το τσατήρι είναι το νούμερο 2. Αμέσως, γλύωρα. Βουητός ο γέρος. Γεροντάρες θα φέρουν ποτούτες, μας φέρουν καμιά πιο παρακάτινη. Μιλάει με έναν κάμπτο μου. Έπιε μέσα, έτσι όπως καρτέρα να μπουν μέσα εδώ, μπαίνει ένας μαύρος 2 μέτρα, μια ρέσινο όπως τον τοίχο. Λαλή του ρε κολόγερο, είναι σου που κάθεται κλάνει. Κλανιάρι γέρο. Σαν το γάρο, λάλη του γέμου, λάλη του μα ρε λάλη του, μα ατεφτάνε τον τρουμπόνι, τον ξαβολά του, την ο μαύρος. Πως πάζεται ο μαύρος να μην ξανάγινει λάλη του. Θα στα μέσα λάλη του, βουρά έξω, ο γέρος εκράνει τα κολομέρκα του. Έρτε μου τα ρούχα μου. Βουράει στην πύλη, τα ρούχα μου ρελάει, τώρα μας τρέλει του, έχεις άλλο 12 μέρες λαλί του. Τα ρούχα μου ρελάει του να φύγω, έρθω με καγάω ρελάει του, να πω, φέρω δάρε τα ρούχα μου λαλί του. Εμένα σηκώνεται μου μια φορά κάθε 6 μήνες και κλάνω 6 φορές την ημέρα.